Ανατριχιαστική προφητεία από τον μοναχό Γενάδιο. Η Κρήτη θα βουλιάξει όχι από βόμβες, αλλά από τις πριν αρχίσει ο πόλεμος θα... Ο μοναχός Γενάδιος στα τέλη του 19ου αιώνα, όπως και πολλοί ασκητές της Εκκλησίας, ήταν πνευματοφόρος και χριστοφόρος. Εξαιτίας αυτής της Θείας Χάριτος επροφήτευε, έβλεπε οράματα και έκανε προβλέψεις, όπως θα διαπιστώσει ο αναγνώστης από τα παρακάτω που θα γραφούν. Δίδασκε ότι έρχεται το τέλος του κόσμου, η Δευτέρα παρουσία του Κυρίου. Πρώτα θα παραχωρήσει ο Κύριος να γίνει παγκόσμιος πόλεμος, διότι ο κόσμος δεν μετανοεί. Ο πόλεμος αυτός θα είναι και ο τελευταίος, επειδή η καταστροφή θα είναι ολοκληρωτική. Ένα μικρό κρατήδιο θα είναι η αφορμή του παγκόσμιου πολέμου. Ίσως το κρατήδιο αυτό να είναι η Κύπρος. Όταν έγινε ο κατακλυσμός του Νόε, οι άνθρωποι επνίγησαν εις τα νερά. Τώρα θα πνιγούν εις το αίμα. Στην Κωνσταντινούπολη θα γίνει μακελιό μεγάλο και η θάλασσα θα κοκκινήσει από αίματα σφαγμένων ανθρώπων. Τριχρονίτικο δαμάλι, μοσχάρι, θα πλεύσει στο αίμα, όπως λέγει ο Άγιος Κοσμάς ο αιτωλός στις προφητείες. Τούτο δηλώνει την μεγάλη σφαγή, αιματοχυσία και καταστροφή που πρόκειται να γίνει. Ο ουρανός θα γεμίσει αεροπλάνα και θα ρίχνουν φωτιές, βόμβες εις τους ανθρώπους. Οι άνθρωποι τρομαγμένοι θα φωνάζουν «Παναγία μου, Παναγία μου». Ας φωνάζουν όσο θέλουν. Δεν θα τους βοηθάει κανείς. Γιατί δεν μετανόησαν τόσον καιρό. Την Κωνσταντινούπολη θα την πάρουν πάλι οι Έλληνες. Αλλά θα γίνει σκοτωμός μεγάλος. Μεγάλη καταστροφή θα πάθουμε εμείς οι Έλληνες από τις αμαρτίες μας. Πριν αρχίσει ο πόλεμος, θα φανεί ένας μεγάλος σταυρός του Χριστού εις των ουρανών επάνω από την Κωνσταντινούπολη. Οι Τούρκοι θα μας επιτεθούν, θα περάσουν τον Εύρο ποταμό, προκαλούντες παντός είδους καταστροφάς. Θα φτάσουν ως τα Εξαμήλια, Σαμασίσκ, Θεσσαλονίκη ή Κόρινθο. Η ερμηνεία μάλιστα των 6 μιλίων δεν είναι ορθή, για τα οποία ο Άγιος Παΐσιος, ο Αγιορείτης, διευκρινίζει ότι είναι τα 6 μίλια της υφαλοκρηπίδας, τα οποία θέλουμε να επεκτείνουμε στα 12 και για αυτά θα τσακωθούμε με τους Τούρκους. Η προφητεία κινείται μέσα στο πνεύμα της τοπικής παράδοσης, η οποία προέλεγε μελλοντική απόβαση μουσουλμάνων στην Κρήτη. Θα καταλάβουμε την πόλη και την Μικρά Ασία. Έπειτα θα τους αντεπιτεθούμε, θα μας βοηθήσουν και άλλοι λαοί, πιθανόν οι Ρώσοι ή οι Γάλλοι. Θα καταδιώξουμε τότε τους Τούρκους, θα καταλάβουμε την πόλη και την Μικρά Ασία, που άλλοτε ήσαν ελληνικά εδάφη. Οι Τούρκοι θα πάθουν μεγάλες καταστροφές και θα καταδιωχθούν μέχρι την Κόκκινη Μιλιά, κάπου στη Μέκα, πρωτεύουσα της Αραβίας. Από τον πόλεμο το 1 τρίτο του τουρκικού πληθυσμού θα φωνευθεί, το άλλο τρίτο θα καταδιωχθεί μέχρι την Κόκκινη Μιλιά και το υπόλοιπο 1 τρίτο θα βαπτιστεί και θα γίνουν χριστιανοί. Αυτοί που θα βαπτιστούν θα κατάγονται από χριστιανικό αίμα. Όσοι δηλαδή προέρχονται από Έλληνες που δεν κατόρθωσαν να έλθουν στην Ελλάδα μετά την Μικρασιατική καταστροφή το 1922 και παρέμειναν ζωντανοί εις την Τουρκία. Εκεί παραμένουν αρκετοί κρυπτοχριστιανοί και σήμερον, αλλά θα έλθει καιρός που θα φανερωθούν. Κατόπιν των παραπάνω γεγονότων η μεγάλη Ρωσία-Αμερική θα συνορίζονται ποιος θα πάρει την Κωνσταντινούπολη λόγω της στρατηγικής θέσεώς της και θα είναι επικίνδυνη άλλη πολεμική σύγκρουση μεταξύ των. Δια να μην έλθουν σε τέτοια πολεμική σύγκρουση και να μην την πάρει μήτε ο ένας μήτε ο άλλος, θα είναι και εκ Θεού να την δώσουν εις τους Έλληνες, εις τους οποίους και ανήκεν. Το ελληνικό κράτος θα υποστεί μεγάλες καταστροφές. Θα τα βάλουν οι δικοί μας, οι Έλληνες, μεταξύ των και θα δημιουργηθεί πιθανόν εμφύλιος πόλεμος. Και εδώ στην Κρήτη θα έλθουν οι Τούρκοι. Λένε πως η Κρήτη είναι δική τους, πατρογονική. Θα ξεμπαρκάρουν οι Τούρκοι από το νότιο μέρος της Κρήτης, από τα Πρεβελιώτικα, μοναστήρι Πρέβελη και από το Μαριδάκι, από το χωριό Χόνδρος, κοντά στους καλούς λιμένες Ηρακλείου. Οι Τούρκοι θα κάνουν ένα πέρασμα και από τα μέρη που θα περνούν θα κάνουν γενική σφαγή και καταστροφή. Στην επαρχία Μεραμβέλου Λασιθίου θα γίνει μεγάλο μακελιό και καταστροφή. Το βογγητό και το κλάμα των ανθρώπων θα ακούεται από την Βουβάλα, βουνό στις Μελάμπες Ρεθύμνου. Εις το τέλος της περιπέτειας αυτής, οι Τούρκοι θα νικηθούν
και καταστραφούν οριστικά. Θα οπισθοχωρούν άτακτα και θα τους καταδιώκουν ακόμα και γυναίκες με τις ρόκες, με ασήμαντα δηλαδή μέσα. Βέβαια θα υπάρχει ελληνικός στρατός εις την Κρήτη, αλλά δεν θα γίνει αντιληπτό σε ποιο σημείο θα ξεμπαρκάρουν οι Τούρκοι. Στο σημείο αυτό θα έχει πέσει και ο Μίχλη κατά παραχώρηση Θεού, ακριβώς δια να αποβιβαστούν ανενόχλητοι και να μας τιμωρήσουν για τα αμαρτήματά μας. Η Κρήτη θα βουλιάξει όχι από βόμβες, αλλά από τις αμαρτίες μας. Εδώ η προφητεία μεταφέρεται στην άκρως εσχατολογική εποχή λίγο πριν από την άνοδο στην εξουσία του Αντιχρίστου, οπότε και από άλλους πατέρες γνωρίζομαι ότι θα καταποντιστούν και πολλά άλλα μέρη, όπως τα παράλια της Σμύρνης και της Κύπρου. Οπωσδήποτε λοιπόν να γίνεται διάκριση ανάμεσα σε ό,τι είπε ο γέροντας Γενάδιος και ό,τι ερμηνεύει ο συγγραφεύς, ο οποίος πάντως την γνώμη του την αναγράφει μέσα σε παρενθέσεις. Για τις λεπτομέρειες, σφαγές κτλ. Τις προφητείες αυτής δεν υπάρχει αλληλοκάλυψη από άλλη προφητεία, ώστε τα λεγόμενα να θεωρηθούν αδιαμφισβήτητα. Είναι σίγουρο όμως ότι ο ίδιος ο γέροντας ήταν χαρισματούχος με προορατικό και ιαματικό χάρισμα, όπως και το χάρισμα να μεταφέρεται αστραπιαία με το σώμα του σε διάφορα μέρη του κόσμου. Μάλιστα μια τέτοια εμφάνισή του στην παραλία της Γεωργιούπολης, όπου παρακαλούσε μαθήτριες να μην μπουν σε λέμβο για βόλτα αναψυχής, το τουμπάρισμα της λέμβου που ακολούθησε, το πνίξιμο των 21 μαθητριών καθώς και την εξίσου παράδοξη εξαφάνισή του, είχαν αναγράψει οι τοπικές εφημερίδες της Κρήτης, χαρακτηρίζοντάς την ως μυστήριο. Δεν θα μείνει από αυτή τίποτα, εκτός από ένα ελάχιστο μέρος διανάμνηση ότι εδώ ήτο κάποτε η Κρήτη. Εκατομμύρια χρήματα διατίθενται από τους ξένους δια να απομακρύνουν τους Έλληνες από την ορθόδοξη πίστη και ιστορία τους. Αν, όμως, εγκαταλείψουν την πίστη τους, αυτό θα φέρει την καταστροφή τους. Ό,τι έπαθαν οι Κύπριοι το 1974 από τους Τούρκους, που κατέλαβαν την μισή Κύπρο, τα ίδια θα πάθομεν και εμείς, οι Έλληνες, εάν δεν επιστρέψομεν εις τον Θεό. Οι Τούρκοι είναι έτοιμοι, ακονίζουν τα μαχαίρια, αλλά δεν ήλθε η ώρα. Δεν το επιτρέπει ακόμα ο Θεός. Υπομένει ο Θεός. Περιμένει την μετάνοιά μας.